Φίλες και φίλοι μου, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω μια απλή συνταγή, αλλά λατρευτή σε όλους και ιδίως στα παιδιά. Και το βλέπω και στις εγγονές μου που τα λατρεύουν πάρα πολύ, τα κρουασάν όταν τα κάνω με νουτέλα. Μιλώ για τις εγγονές μου, αλλά είναι η λατρεία μου. Και έτσι ό,τι τους αρέσει το κάνω τακτικά και με πολύ αγάπη. Και έτσι θα σας το δείξω για εσάς, να το φτιάξετε στους αγαπημένους σας, στις εγγονές σας, αν έχετε, στους φίλους σας και για εσάς βέβαια. Και στους εγγονούς. Και στους εγγονούς, εντάξει, προς το παρόν εγώ έχω εγγονές. Έτσι. Φίλοι που έχουν εγγονούς. Να το κάνουμε και στους εγγονούς. Και αρχίζουμε. Θα χρησιμοποιήσω 700 γραμμάρια φαρίνα. Η συνταγή μου είναι σε γραμμάρια, αλλά εγώ την μετάτρεψα σε φλιτζάνια για να σας ευκολύνω. Είναι 4 γεμάτα φλιτζάνια. Θα προσθέσω στο αλεύρι μου 2 φακελάκια μαγιά. Είναι 8 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ωραία. Είναι μία βανίλια, ένα φακελάκι βανίλια. Λίγο αλάτι, μία μπρέζα αλάτι μέσα. Θα βάλω μισό κουταλάκι, είναι με χλεβί αυτό για άρωμα. Αρχίζω από τα στερεά και μετά θα πάμε στα υγρά. Είναι μια γεμάτη κουταλιά εξίσμα πορτοκαλιού. Τα πλένουμε, τα στραγγίζουμε. Φλούδα πορτοκαλιού. Φλούδα, ναι. Φέρνει ωραίο άρωμα μέσα στη ζύμη μας. 100 γραμμάρια ζάχαρη. Είναι μισό φλιτζάνι, όπως τούτο που σας έδειξα το φλιτζάνι. Το μέτρησα αυτό, μισό φλιτζάνι. Ναι, για να είναι ευκολία σας. Είναι έναν αυγό και ακόμα ένα που θα κάνουμε την επάλυψη των κρουασάνι στο τέλος. Το ένα θα μπει μέσα στη ζύμη. Άρα 2 αυγά θα χρειαστείς. Ναι, αλλά το άλλο είναι θα το χρησιμοποιήσουμε, θα το χτυπήσουμε μετά να κάνουμε την επάλυψη. 2 με 3 αυγά. Ναι, είναι 270 ml χλιαρό γάλα, όχι ζεστό, για να μην κάψουμε τη μαγιά. Είναι ένα φλιτζάνι γεμάτο. Μάλιστα. Μεγάλο φλιτζάνι γεμάτο. Και 100 γραμμάρια βούτυρο, είναι μαργαρίνη λιωμένη. Και αυτή να είναι χλιαρή την ώρα που θα τη γύρουμε μέσα στη ζύμη μας. Για τον λόγο που έχουμε μπει να μην μας κάψει τη μαγιά. Και τέλος είναι η σοκολάτα ή μπορείτε η μαρμελάδα ή ό,τι άλλο θέλετε, που θα είναι η γέμιση. Και αρχίζουμε. Είναι το αλεύρι μας. Θα βάλεις τη μαγιά τώρα. Θα βάλω τη μαγιά μέσα. 2 φακελάκια. Θα βάλω και τη βανίλια μου. Από τώρα. Θα βάλω τη ζάχαρη μου. Το μεταξύ είναι αυτά, μπορεί να το κάνουμε και στο μίξερ. Κατ' ακρίβεια η συνταγή μου είναι με το μίξερ. Αλλά επειδή εγώ και τα τσουρέκια τα κάνω στο χέρι, το κάνω στο χέρι. Θα βάλω μία μπρέζα αλάτι. Πάντα βάζουμε ενώ συνήθως στο αλεύρι μας και λίγο αλάτι και λίγο με χλεβί, είναι για άρωμα. Μπορεί να πεις μισό κουταλάκι. Θα βάλω και το ξύσμα, μαρίνι, απίθανη μυρωδιά και στα τσουρέκια μου που θα τα δείξω άλλη φορά το ανακατεύομαι και μας έχει μείνει το αυγό. Θα το χτυπήσω λίγο για να το βάλω. Θα ρίξω το χυλωμένο μου βούτυρο, είναι μαργαρίνη και αυτό χλιαρό και λίγο το γάλα. Εδώ θα χρησιμοποιήσω και το χέρι μου. Πρέπει να γίνει μια ωραία μαλακή ζύμη. Μυρίζει το πορτοκαλί μέσα. Θα τα έχω έτοιμα το απόγευμα που θα έρθουν οι εγγονές μου με ένα ποτήρι κρύο γάλα. Τους αρέσει πάρα πολύ. Θα πάρω το άλλο το γάλα. Λίγο το γάλα προς το τέλος. Αν δεν το πάρει όλο δηλαδή, δεν θα το βάλεις όλο. Να το πάρει όμως νομίζω. Μάλιστα. Μια φορά, ναι. Έτσι το αυγό σου μπορεί να είναι λίγο πιο μεγάλο, πιο μικρό. Όλα συντήν. Έγινε μια ωραία αφραδή ζύμη. Μου σκομιλίζει. Έτσι. Αν κολλήσουν τα χέρια σας, μπορεί να βάλετε λίγο ένα αλευράκι, να τα ξεκολλήσετε, να μην μείνουν πάνω. Βοηθά πολύ. Αλλά η δοσολογία μας τώρα είναι μια χαρά. Και ως συνήθως η λεκάνη σου, καθαρή, νάτι. Όταν τελειώσει η ζύμη, έτσι πρέπει. Είναι σαν αχρησιμοποιητή. Έτσι μου λένε η γιαγιά μου. Δεν πρέπει να αφήνετε υπολείμματα γύρω. Πρέπει να είναι καθαρή.
Έγινε μια ωραία ζύμη μαλακή, γυαλιστερή. Νάτι, δε. Ναι, Είδεστε. Τώρα θα την αφήσω. Θα το σταυρώσω με. Δύναμη μας ο Θεός. Θα το βάλω μια πλαστική μεμβράνη και από πάνω μια πετσετούλα και θα το αφήσω να φουσκώσει. Συνεχίζουμε με τα κουρασάν μας, έχουν μπει αλλά εγώ θα τα ξαναζυμώσω και θα τα ξαναφύγω. Έτσι και στα τσουρέκια το κάνω, γίνονται πια οφράτα πιο ωραία. Και έχουμε και χρόνο. Επειδή έχω και χρόνο, αλλά αν δεν έχετε χρόνο μπορείτε και κατευθείαν τώρα να τα αρχίσετε να τα πλάθετε. Αλλά με ακόμη ένα ζύμωμα γίνονται... Και ένα και δύο, αλλά εγώ θα τα αφήσω ακόμα μια φορά για να είναι έτοιμα μέχρι την ώρα που τα θέλω. Τι ωραίο. Μαζεύεται, ξανακάθεται. Μυρίζει τούτο. Σου έρχεται μυρωδιά. Ωραίο, γυαλιστή. Η ζύμη πρέπει να είναι έτσι ωραία γυαλιστή. Δεν στην ούτε κολλά ούτε τίποτε. Και θα τα ξαναφήσω, θα τα κλείσω με την πλαστική μου μεμβράνη. Κλείσε το να σε δούμε. Πήρα μια τσαντούλα εγώ. Έτσι, μια πετσετούλα. Είναι και ζέστη και θα τα σκεπάσω εδώ και θα τα αφήσω. Τα μάτια είναι σβηστά κάτω. Μπράβο. Θα το τονίσουμε να κρούσουμε την είναι σβηστά, απλώς κούπα, την πλαστική, να βάλουμε την πλαστική κούπα πάνω στο... Όχι, είναι σβηστά τα μάτια, απλώς επειδή ήταν αναμένος ο φούρνος έχει μια σχετική... Είναι λίγο πιο θερμός από το περιβάλλον. Ναι. Στη μισή ώρα πιο λίγο ξαναφούσκωσε εδώ, αλλά θα τα αφήσω ακόμα λίγο. Είδες το πορτοκάλι μέσα τη φλούδα. Ώσπου τα ξαναζυμώνεις, μετά που τα κόβεις ψημένα, ανοίγουν φύλλα-φύλλα. Πολλά ωραία. Έτσι κάνω και με τα τσουρέκια, αλλά τούτον ένα αυγό βάλεις στα τσουρέκια περισσότερο. Συνεχίζουμε τη διαδικασία, θα το ξεσκευάσω τώρα. Δε τι πράγμα έγινε, δε τι ωραίο που έγινε. Παναγία μου τι ωραίο που έγινε. Τώρα θα ξαναζυμωθεί και θα κάτσει. Αυτό είναι, ξεφουσκώνει αμέσως. Φεύγει το αέριο που μέσα. Φεύγει. Παναγία μου τι ωραία ζύμη έγινε. Δε τι ωραία ζύμη. Έχει τη γυαλάδα της που το βούτυρο. Έτσι. Και θα αρχίσουμε τη διαδικασία να τυλίξουμε τα κουρασάν. Θα κόψουμε ένα κομμάτι. Ωραία. Θα σκεπάσουμε το άλλο. Μιχάλη δεν το μέσα. Ναι, ναι. Αφράτο. Μπορούμε να το πλάσουμε στρογγυλό. Εμείς είπαμε να το κάνουμε μακρόστενο σήμερα τώρα. Και όσο είναι μακρόστενο, θέλει να ανοίξει. Θέλει την ώρα του. Ώστε δεν βάζεις αλεύρι γιατί το αλεύρι θα το σφίξει. Να το σφίξει, αλλά νομίζω το ξεκολλά. Κόψαμε τις άκρες που πονάνε. Ναι, αφαιρέσαμε τις άκρες. Για να το κάνουμε έτσι. Θα βάλουμε την υπερβολική για να μην μας ξεχυλήσει. Και το ρολάρουμε. Πάει. Πάει το πρώτο, τούτο πρέπει να μπουκάτω, Μιχάλη μου. Άμα βάλεις πολύ, ξεσουλάζει ευκαινή έξω. Κλείουμε το. Θα κλείσει καλά. Ωραίο. Και θα δίναμε ναρεά γιατί να φουσκώσουσει. Πολύ άλλο, σχίζεις το δαμέ. Σχίζεις το δαμέ. Βάλεις τη σοκολάτα σου δαμέ. Τεντώνεις το έτσι. Και έτσι. Και αρκεύκεις που δαμέ. Έτσι. Τούτη είναι η άλλη. Έτω. Και τούτο. Έτω. Δίνουμε το μες στο σακούλι του. Για να διατηρηθεί. Μια φράτο. Να μην ξηραφεί. Δεν υπάρχει λόγος. Να χάσει την υγρασία του. Ακριβώς. Και με την πετσετούλα μας από πάνω. Πρέπει να είναι λεπτό. Όχι πολύ χοντρό. Ακόμα να το ανοίξουμε. Μπορεί να το κάνετε και στρογγυλό και να το κόψετε τρίγωνα. Πάμε μύτη πάνω και να το μύτη κάτω. Μάλιστα, κάνουμε μια πυραμίδα. Τρίγωνο. Μάλιστα, τρίγωνο.
Ωραία. Αφαιρούμε τα δύο άκρη. Και τούτα μπορεί να τα κάνεις. Εντάξει, μικρά ευολευκούν τόσο. Τούτη η μητούλα πρέπει να είναι προς τα κάτω. Πρέπει να δουλεύει και ο νους μας λίγο. Ωραία. Έτα. Ήδη άρχισαν και μπαίνουσι. Μάλιστα. Τώρα τα μορφώ. Άντε, να σε αφήσω να τα κάνεις όλα. Να κάνουμε και λίγα πιο μικρούσκια. Βάλουμε πολύ για να μην μας ξεχυλήσει. Να τυλιχτεί ωραία μέσα. Τούτη είναι η άκρια και την έψα. Να το. Να φουσκώσει να γίνει διπλάσιο, τριπλάσιο. Είναι με το έτσι λίγο. Του πιάνει καλύτερα την κρέμα μέσα. Δώσ' του. Πρόσεχε που το άλλο ποτά. Φέρνουμε το έξω, τραβούμε το, είναι ωραία η ζύμη μας. Πάει ρολό είναι η ζύμη μας, δεν τυλίεται μόνη της. Μπράβο, τύλιξε το έτσι ωραία. Τυλίεται μόνη της, πάει. Ξεκολλά μια χαρά. Πρέπει φαρίνα να χρησιμοποιούμε, διότι πρέπει να είναι αφράτο μέσα. Δεν μπορείς να βάλεις χωριάτικο αλεύρι. Διότι με ρωτούσες γιατί δεν βάζουμε χωριάτικο, το ψωμί είναι με σκληρό αλεύρι που γίνεται. Τούτα δεν μπορούμε να τα κάνουμε με σκληρό αλεύρι. Για τα μεγάλα, σε πιο μικρούς και από εδώ, θα τα σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε να ξαναμπούν. Πόση ώρα περίπου να τα αφήσω? Ώστε εξαρτάται από τη θερμοκρασία του χώρου. Και να τα παρακολουθήσεις. Άμα διογκωθούν καλά, να τα βάλουμε, να τα λείψουμε με το αυγό μας, το χτυπημένο και να τα βάλουμε. Να τα ψήσουμε. Ωραία. Έχω φουσκώσει. Μετά από μισή ώρα. Μισή ώρα έχω πειράσει πολύ. Έχεις σπάσει έναν αυγό και το έχεις χτυπήσει. Ναι. Και απαλά θα τα λείψουμε από πάνω, διότι κάθονται. Δεν θα τα πιέσουμε. Αν τα πιέσεις, η ζύμη αυτή θα κάτσει. Θα τα επαλείψεις τώρα με έναν αυγό ολόκληρο κρόκον και ασπράδι χτυπημένο. Από πάνω, έτσι απαλά. Και θα τα βάλεις στο φούρνο σε 170 βαθμούς στον αέρα. Νομίζω περνούν για κανέναν 20 λεπτό. 20-25 λεπτά. Ξανάλογα με το μέγεθος τους. Τούτα είναι τα μικρά, αλλά από να τα δείτε να φουσκώσουν να γίνουν απαλά. Χαϊδεύουμε τα. Μετά από 15 λεπτά στο φούρνο στους 170. Μάλιστα. Τώρα χαμήλωσες το στους 150. Ακόμη για 5-6 λεπτά. Ωραία. Μετά από 20 λεπτά συνολικά. Έτοιμα. Ωραία. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Άντε να βάλουμε τα άλλα μέσα. Μάνα μου τι όμορφα. Στο 160 θα το αφήσω. Αυτά που είναι πιο μικρά και είναι και ζεστός ο φούρνος, καλά. θα το αφήσεις στους 160. Ωραία. Ακόμη κανένα τέταρτον 20 λεπτά. Αυτή είναι η πρώτη δόση από τα κρουασάν μας. Είναι τα πιο μεγάλα, τα πιο μικρά ψήνονται. Έτοιμα και τα μικρά. Όχι ρε. Πολλά ωραία, έχουν τύλιχτεί σωστά. Πρέπει να προσέξετε το τύλιγμα, διότι αν δεν τυλιχτούν καλά ή μπει πολλή ποσότητα από σοκολάτα θα ανοίξουν και δεν θα είναι έτσι όμορφα. Τούτο είναι σημαντικό για να μην έχετε αποτυχία. Έτσι να τυλιχτεί μια, δυο, 3 φορές. Και όταν μπαίνουν στο ταψί, ο τελευταίος γύρος να είναι από κάτω. Από κάτω, ναι, για να μην ανοίγουν. Τούτο είναι σημαντικό. Βέβαια, είναι κάποιες λεπτομέρειες, αλλά είναι λεπτομέρειες που θα τα πετύχετε. Για να μπουν αραιά στο ταψί. Αραιά γιατί θα φουσκώσουν. Ούτε ανοίξαν να βγουν έξω, είναι μια χαρά. Δε από κάτω. Μάλιστα, να το δούμε. Αφράτο. Τη Μαριλίζα. Ναι. Περιμένει. Η Μαριλίζα, η Νικόλ θα τα απολαύσουν. Έχουν τελειώσει οι φίλες μου, έχουν γίνει απίθανα. Φαίνονται από μόνα τους πόσο ωραία είναι, μυρωδάτα. Είναι μια απολαυσή. Στο σπίτι σου, ζεστά. Ακριβώς. Με τις συμβουλές που δίνω, Μιχάλη μου, γίνονται την πρώτη φορά θα τα πετύχουν.
Και συνεχίζουμε φίλοι μας να απολαύσουμε τα κουρασάν. Αυτά είναι εδώ από μέσα. Ανοίγουν φύλλα με τη σοκολάτα μέσα. Έτσι πρέπει να ανοίγει. Αυτό. Ωραία. Μαλακά. Αφράτα. Με το ότι τα ζύμωσα 2 φορές. Συντείνει και μπήκαν ωραία. Κάντε τα κι εσείς αγαπημένες μου φίλες και φίλοι για τα αγαπημένα σας πρόσωπα και για σας. Να τα απολαύσετε. Περιμένω τα σχόλια σας γιατί με ενδιαφέρουν πάρα πολύ τα σχόλια σας. Χαιρόμαστε και για τις εγγραφές σας στο κανάλι. Βεβαίως που κάθε μέρα κάποιοι νέοι συνδρομητές έρχονται στην παρέα μας. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ και θα μας ξαναδείτε σε επόμενα βίντεο. Ωραία. Γεια σας, να είστε καλά.